300 χρόνια από την αποχώρηση των Βενετών από το Ναύπλιο, ο Δήμος Ναυπλιαίων ΔΟΠΑΤ, το Ναυπλιακό Ίδρυμα Ιωάννης Καποδίστριας και το Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών διοργανώνουν το επιστημονικό συμπόσιο της Βενετιάς στα Νάπλη, 300 χρόνια από το τέλος μιας εποχής. Η γαληνοτάτη δημοκρατία της Βενετίας και το βασίλειο του Μοριά. Η Νάπολη τη Ρωμάνια των Βενετών. Ο τόπος και οι άνθρωποι, κατακτητές και κατακτημένοι. Η φυσική και αγροτική πόρη. Πολιτική οργάνωση και διοίκηση. Στρατιωτική οργάνωση και οχυρώσεις. Όψεις της εκκλησιαστικής ζωής. Κοινωνία, οικονομία και εμπόριο. Οι λόγοι, οι τέχνες, τα γράμματα. Όλες οι όψεις της Βενετοκρατίας στο Ναύπλιο σε ένα μοναδικό επιστημονικό συμπόσιο. Της Βενετιάς στα Νάπλη, 300 χρόνια από το τέλος μιας εποχής. Ναύπλιο, βουλευτικό, Παρασκευή 9 έως Κυριακή 11 Οκτωβρίου 2015.